του αντιρατσιστικού, 3 συμπεράσματα έχετε βγάλει. Για να τα ακούσουμε. Ας μην την πούμε περιπέτεια, ναι. Ας πούμε προώθηση του αντιρατσιστικού νομοσχεδίου. Εντάξει. Το πρώτο συμπέρασμα. Παρά το γεγονός ότι η κοινωνία πορεύεται σκυφτή και φοβισμένη, έδειξε ένα έκδηλο ενδιαφέρον για ένα νομοσχέδιο, το οποίο παρότι δεν της λύνει καθημερινά προβλήματα επιβίωσης ή δεν τη βοηθάει να αντιμετωπίσει άλλα οξέα προβλήματα που μπορεί να έχει, ωστόσο αυτή η κοινωνία διείδε ή ανακάλυψε το αξιοακό φορτίο του νομοσχεδίου. Γι' αυτό βλέπετε σε όλες τις δημοσκοπήσεις να θεωρεί ότι είναι αναγκαία η ύπαρξη ενός νέου νομοσχεδίου ή η συμπλήρωση όπου πρέπει να συμπληρωθεί η νομοθεσία, γιατί έχουμε νομοθεσία. Παρακαλώ, αυτό κρατήστε το ως θετικό, για να μην πω το λέξω σημαντικό. Το δεύτερο, η πολιτική απέτυχε, έχασε, εάν δεν άδειασε κανένας κανέναν. Άδειασε ένα μέρος της αξιοπιστίας της πολιτικής ζωής της χώρας. Γιατί αντί να δουν με υπευθυνότητα ακριβώς αυτήν την ανάγκη να καλύψουμε κενά στην νομοθεσία μας, μια και είναι πρόβλημα η συμπεριφορά κάποιων εναντίον κάποιων άλλων, μιλάω για τις αντιρατσιστικές συμπεριφορές, και επιπλέον είναι δεδομένο την υποχρέωσή μας να εναρμονίσουμε και να επικαιροποιήσουμε την νομοθεσία μας σε όσα λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση και το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Παρόλα αυτά, νομίζω ότι δεν είδαν ακριβώς αυτή την αξιακή φόρτιση του νομοσχεδίου και επέλεξαν να θυμηθούν τον κακό παλιό τους εαυτό. Ποιοι, κύριε Υπουργέ? Και επιτρέψτε μου και τελειώνω. Το τρίτο και να τα πούμε μετά. Το ολοκληρώνω. Σκέφτομαι λοιπόν, δηλαδή, όπου η Τρόικα μας επιβάλλει, όπου κατά ανάγκη πάμε μαζί, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς, τότε εκεί οδηγούμαστε σε ένα όποιο αποτέλεσμα. Και όπου η Τρόικα δεν μας επιβάλλει, τότε δεν μπορούμε να συγκλίνουμε σε κάποια που έχουν και τη δύναμη του αυτονόητου και πρέπει ο καθένας να αναζητήσει την ενέργειά του, μήπως χάσει 5 ψήφους από εδώ ή μήπως κερδίσει 5 ψήφους από εκεί. Αυτό είναι το δεύτερο, που θα έλεγα πικρό συμπέρασμα. Υπάρχει ένα τρίτο. Αναπτύχθηκε ένας διάλογος, αγαπητοί κύριοι, και ήταν μάλιστα διάλογος πολλών ημερών. Δεν μπορώ να σας πω ότι είμαι ευτυχής για τον διάλογο αυτό, γιατί δικαιούμαι να διαπιστώσω και να το πω σε εσάς και να κριθώ ότι οι περισσότεροι από όσους διατύπωσαν άποψη, είτε διανοούμενοι, είτε καθηγητές, είτε δημοσιογράφοι, με έπεισαν ότι δεν είχαν διαβάσει τίποτε απολύτως από το νομοσχέδιο. Ναι. Τίποτε απολύτως. Κάποιοι άλλοι κάπου το είδαν, ίσως στο μετρό ή το βράδυ ως άρελεκιν πριν κοιμηθούνε, και ήταν και κάποιοι οι οποίοι πράγματι το είχαν διαβάσει. Και όσοι ήταν επόμενο, διατυπώθηκαν πολλές απόψεις. Από την άποψη που λέει χρειαζόμαστε, η άποψη που λέει δεν χρειαζόμαστε, και υπήρχαν και κάποιες ακραίες απόψεις που άλλοι είπαν ότι τους πάμε με το νομοσχέδιο στον εμφύλιο πόλεμο και άλλοι ότι τους οδηγούμε στα γκουλάγ. Δημοκρατία όμως έχουμε και όλες οι απόψεις είναι σεβαστές. Τώρα, όταν λέτε ότι η πολιτική απέτυχε, βγάζετε τον εαυτό σας απ' έξω από αυτό? Βγάζετε δηλαδή τον Υπουργό Δικαιοσύνης που είναι υπεύθυνος εκτός? Είναι σαν να είστε τρίτος παρατηρητής? Δεν είμαι παρατηρητής, είμαι πολίτης που αξιολογώ τις εμπειρίες μου αυτών των ημερών, κύριε Καμπουράκη. Κατά τα άλλα, ας κρίνουν οι άλλοι αν πέτυχα ή δεν πέτυχα. Εγώ έκανα αυτά που ύστερα από συνονόηση έπρεπε να κάνουμε, τα προωθήσαμε. Πιστεύω ότι το νομοσχέδιο, και μάλιστα γι' αυτό εγώ έκανα την πρόταση να βρούμε μια λύση. Όταν η κοινωνία υποφέρει, όταν βρισκόμαστε στη μεγαλύτερη ανθρωπιστική κρίση μετά τον εμφύλιο πόλεμο, όταν περιμένει από την κυβέρνηση, τους υπουργούς και τα κόμματα να σκύψουμε στην πραγματικότητα σε όλα τα άλλα τα προβλήματα που είναι πολύ σημαντικά, νομίζω ότι δεν πρέπει να απονορθούμε σε ένα αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Όταν τα συγκρίνετε, μάλιστα, επιτρέψτε μου, όταν τα συγκρίνετε το ένα μετά το άλλο, θα δυσκολευτείτε να βρείτε και διαφορές. Αυτό είναι αλήθεια, γιατί εγώ προσωπικώς που τα διάβασα δυσκολεύομαι να βρω διαφορές. Αλλά σε αυτή την περίπτωση αναρωτιέται κανείς τότε τι χρειάζεται το καινούριο νομοσχέδιο, αν δεν έχει διαφορές. Σας είπα, δεν υπάρχουν διαφορές στις προτάσεις. Δεν είπαμε ότι δεν χρειάζεται. Χρειάζεται ως προς το εξής: να συμπληρωθεί η νομοθεσία η οποία υπάρχει. Ένα παράδειγμα. Η μέχρι σήμερα ισχύουσα νομοθεσία δεν προβλέπει εάν τιμωρείται ή αν ελέγχεται κάποιος στην άνηση ή την αποκήρυξη του ολοκαυτώματος. Ένα παράδειγμα έφερα. Διότι και ως προς αυτό υπάρχουν απόψεις από επιστήμονες ότι δεν μπορεί κανείς να δεσμεύει τον άλλον να
αρνηθεί ακόμα και ένα ολοκαύτωμα. Αυτά όμως ας μην μπούμε σε τέτοια θέματα ευαισθησίες. Ας έφερα ένα παράδειγμα. Εντάξει, από την άλλη δεν μπορεί να μου επιβάλλετε. Δεύτερο... Δεν μπορεί να μου επιβάλλετε εμένα να έχω άποψη πάντως, έτσι. Γιατί όντως υπάρχει και η άλλη άποψη, αντιεπιστημονική, βλακώδη σε αυτό, αλλά δεν μπορεί να μου επιβάλλετε εμένα να έχω μια γνώμη. Πρέπει να σας πω ότι δεν σας επιβάλλει κανείς, κύριε Καμπουράκη. Κανείς δεν σας επιβάλλει. Γι' αυτό μάλιστα το νομοσχέδιο του Υπουργείου Δικαιοσύνης είχε και μια ασφαλιστική δικλείδα. Δεν αρκούνταν δηλαδή αν κάποιος έλεγε εγώ αρνούμαι το ολοκαύτωμα για να θεωρηθεί ότι διέπραξε ένα δίκημα, αλλά είχαμε και μια ασφαλιστική δικλείδα. Εάν αυτή η προβολή της άποψης ή η προσβολή γίνεται με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να θέσει σε μια διακινδύνευση στη δημόσια τάξη. Και να εξωθεί και να παροτρύνει σε... Με άλλα λόγια, εμείς είχαμε ασφαλιστικές δικλείδες ώστε να μην φτάνουμε ούτε καν στις παρυφές αμφισβήτησης της ελευθερίας του λόγου.